Ο θάνατος του Αλέξιου Κομνηνού του έτος 1118 βρήκε τη Βυζαντινή Αυτοκρατορία ξανά στο παιχνίδι των μεγάλων δυνάμεων. Ύστερα από σκληρούς πολεμικούς και διπλωματικούς αγώνες, ο Αυτοκράτορας κατόρθωσε να σταθεροποιήσει τις δυνάμεις του κράτους, να ανακαταλάβει μεγάλες περιοχές της Μικράς Ασίας από τους Τούρκους, να αποκρούσει τους Νορμανδούς της Ιταλίας και να εκμεταλλευτεί προς όφελός του την πρώτη σταυροφορία. Στην επιθανάτια κλίνη του, ο Αυτοκράτορας έδωσε την ευχή του και το δικαίωμα διαδοχής στον 31 ετών γιο του, Ιωάννη Κομνηνό, παρά τις πιέσεις της συζύγου του Ειρήνης Τούκενας, που ήθελε το στέμμα για την πρωτότοκη κόρη Άννα. Ο Ιωάννης χρειάστηκε να κινηθεί κεραυνοβόλα και να ματαιώσει τα σχέδια των δύο γυναικών, περιορίζοντας την Άννα, τη μετέπειτα διάσημη ιστορικό, σε μοναστήρι. Οι πηγές της εποχής περιγράφουν τον Ιωάννη ως ένα πρότυπο ανθρώπου, ικανό, θεοσεβούμενο, φιλάνθρωπο και ασκητικό. Από το 1104 είχε παντρευτεί την πριγκίπισσα Πυρόσκα της Ουγγαρίας, η οποία έλαβε το ελληνικό όνομα Ειρήνη. Απέκτησαν μαζί 8 παιδιά. Η Ειρήνη έμεινε γνωστή για την ευσέβεια και τη φροντίδα της για τους φτωχούς. Μάλιστα τιμάται σαν Αγία από την Ορθόδοξη Εκκλησία μέχρι σήμερα. Σημαντικότερο δημιούργημα του ζεύγους ήταν το μεγάλο νοσοκομείο της Μονής του Παντοκράτορος στην Κωνσταντινούπολη. Πάνω απ' όλα όμως, ο Ιωάννης ήταν στρατιώτης. Στόχο είχε, μαρτυρεί ο Γάλλος βυζαντινολόγος Φερντινάν Χαραντών, να πάρει πίσω από τους γείτονές του τις χαμένες ελληνικές επαρχίες, οραματιζόμενος να αποκαταστήσει το παλιό μεγαλείο της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας. Ο Ιωάννης πέρασε το μεγαλύτερο μέρος της βασιλείας του στο πεδίο της μάχης, καθώς η Αυτοκρατορία αντιμετώπιζε κινδύνους από παντού. Οι Τούρκοι ακόμα ρήμαζαν τη Μικρά Ασία. Τα σταυροφορικά κράτη της Συρίας και της Παλαιστίνης δεν αναγνώριζαν τη Βυζαντινή επικυριαρχία, ενώ βόρειοι επιδρομείς απειλούσαν τις ευρωπαϊκές επαρχίες. Στο ανατολικό μέτωπο, ο Αυτοκράτορας έδωσε σκληρούς αγώνες εναντίον των Σελτζούκων και των Δανισμενδιδών, τουρκικής δυναστείας της Καπαδοκίας και του Πόντου. Οι εξαρτίες αυτές κατέλαβαν το μεγαλύτερο μέρος των δεκαετιών του 1120 και του 1130. Εκπόρθησε πολλές πόλεις και οχυρά, κτυπώντας τους Τούρκους από βορρά, δύση και νότο. Ταυτόχρονα εξανάγκασε τους Αρμένιους της Κιλικίας και Φράγκους της Αντιόχειας να δηλώσουν υποταγή. Οι απόπειρες όμως για κοινή εκστρατεία εναντίον των Μουσουλμάνων στη Συρία δεν υπήρξαν επιτυχημένες, καθώς οι σταυροφόροι δεν έδειχναν μαχητική διάθεση. Στα Βαλκάνια, ο Ιωάννης κατέστηλε την εξέγερση των Σέρβων, ενώ απέκρουσε και μια μεγάλη ουγγρική εισβολή. Συμμαχώντας με τους Γερμανούς και άλλες Ιταλικές δυνάμεις, μπόρεσε να ματαιώσει τα σχέδια επίθεσης των Νορμανδών. Η μεγαλύτερη ίσως επιτυχία του ήταν η συντριβή της νομαδικής φυλής των Πετσενέγκων, την οποία είχε νωρίτερα νικήσει και ο πατέρας του Αλέξιος. Όπως γράφει ο Ανθούλης Δημοσθένους στη δομή, στο μυαλό του Ιωάννη υπήρχε ο εξής βασικός κανόνας στρατηγικής: ποτέ μην κάνεις διμέτωπο ή πολυμέτωπο αγώνα, και αντίθετα να δημιουργήσεις συνθήκες ώστε να εξαναγκάζεις τους άλλους να κάνουν διμέτωπο αγώνα, αν θα πρέπει να τους αντιμετωπίσεις. Ο Ιωάννης αναγνώρισε πως τα εμπορικά προνόμια που είχε δώσει ο Αλέξιος και νωρίτερα από εκείνον ο Βασίλειος ο Βουλγαροκτόνος στους Βενετούς ήταν καταστροφικά για το Βυζάντιο. Έτσι, αμέσως μετά την ανάληψη της εξουσίας, τα αφαίρεσε. Οι Βενετοί όμως απάντησαν άμεσα, κουρσεύοντας τα νησιά του Ιωνίου και του Αιγαίου, εξαναγκάζοντας τον Αυτοκράτορα να υποχωρήσει. Η αδυναμία του Βυζαντινού στόλου ήταν μόνιμο πρόβλημα της εποχής. Ο Αυτοκράτορας εγκαινίασε την ακόμη πιο καταστροφική πολιτική να δίνονται προνόμια και σε άλλες Ιταλικές πόλεις, ώστε να μην μονοπολεί τα ωφέλη η Βενετία. Το 1142, ο Ιωάννης, επιστρέφοντας από μια εκστρατεία κατά των Τούρκων, βρήκε τις πύλες της Αντιόχειας κλειστές και τους σταυροφόρους να έχουν πάλι στραφεί εναντίον του. Ο Αυτοκράτορας αποσύρθηκε στην Κιλικία και άρχισε να ετοιμάζει εκστρατεία αντιπίνων, όμως μια μέρα ενώ κυνηγούσε, τον τραυμάτισε ένα δηλητηριασμένο βέλος. Νιώθοντας το θάνατο να πλησιάζει, ο Ιωάννης όρισε διάδοχό του το γιο του Μανουήλ, ο οποίος βρισκόταν μαζί του στον πόλεμο. Πέθανε στις 8 Απριλίου του 1143.